Ιερουσαλήμ. Άνοιξη του 33. Γολγοθάς. Μια μάνα, κατά μισής του δρόμου, μυρολογάει το σταυρωμένο παιδί της. Γύρω της και πάνω της, το αγριεμένο πλήθος ουρλιάζει. Εκείνη συνεχίζει το θρήνο της. Γέρνει. Σπλάχνω το σπλάχνο μου. Έξω. Καρδούλα της καρδιάς μου. Πουλάκι της φτωχιάς αβίου. Ανθέ της ερημιάς μου. Πώς κλείσαν τα ματάκια σου και δεν θωρείς που κλαίω. Δεν σαλεύεις. Δεν βρικάς. Κάπου πικρά σου λέω. Θεσσαλονίκη. Μάης του 36. Μια μάνα, κατά μισής του δρόμου, μυρολογάει το σκοτωμένο παιδί. Γύρω της και πάνω της βουίζουν και σπάζουν τα κύματα των διαδηλωτών, των απεργών καπνεργατών. Εκείνη συνεχίζει το θρήνο της. Ω γλυκή μου γλυκύτατό μου τέκνο, πού έδισου το κάλος. Παναγιά μου, αν ήσουνα καθώς εγώ μητέρα, βοήθεια στο γιο μου θα στέλνες τον άγγελο από πέρα. Και αχ Θεέ μου, αν ήσουνα Θεός και αν ήμασταν παιδιά σου, θα πόναγες καθώς εγώ, τα δόλια πλάσματά σου. Και αν ήσουν δίκαιος, δίκαια θα μοίραζες την πλάση. Κάθε πουλί, κάθε παιδί να φάει και να χορτάσει. 9 Μαΐου 1936. Η Κατίνα δεν ανησυχούσε για τον Τάσο. Αυτός την είχε διαβεβαιώσει ότι θα έφευγε για την εξοχή. Για τις κόρες της ανησυχούσε. Είχαν φύγει για το εργοστάσιο και θα δούλευαν κρυφά, παρά τη γενική απεργία. Το εργοστάσιο είχε πολλή δουλειά εκείνες τις μέρες. Ετοίμαζε κάτι καραμέλες, tip-top τις έλεγαν, που είχαν μεγάλη ζήτηση γιατί τις κέρδιζες αγοράζοντας λαχνούς. Έτσι τις είχαν υποχρεώσει να πάνε στη δουλειά εκείνη τη μέρα. Η Κυριακατίνα έπιασε να συγυρίσει το σπίτι, αλλά το σπίτι δεν τη χωρούσε. Ο νους της ήταν στις δυο της κόρες. Οι γειτόνισσες έλεγαν ότι θα γινόταν σήμερα μεγάλο κακό. Όλοι οι εργάτες ήταν στους δρόμους και οι αστυνομικοί με τα όπλα στα χέρια. Πώς θα γύριζαν τα κορίτσια στο σπίτι. Δεν την άντεχε άλλο αυτή την αγωνία. Παράτησε το συγύρισμα. Ντύθηκε. Έφτιαξε όπως τα μαλλιά της και πήρε το δρόμο να πάει να τα βρει. Κατηφόρησε την οδό Ρακτιβάν και βγήκε στη διοικητηρία. Εκεί, μπροστά στο διοικητήριο, ήταν μαζεμένος κόσμος πολύς και αγριεμένος και φώναζε συνθήματα. Κάτι διέκρινε στη μέση του πλήθους, αλλά δεν έδωσε σημασία και προχώρησε ανάμεσα στον κόσμο. Στο μυαλό της είχε μόνο τα κορίτσια. Ξαφνιάστηκε όταν είδε μπροστά της 3 παιδιά από το χωριό να την κοιτάζουν. Ήταν φίλοι και συνάδελφοι του Τάσου. Μέσα της ένιωσε μια ανακούφιση που δεν είδε τον Τάσο μαζί τους. «Το παιδί μου, δόξα τω Θεώ, δεν είναι εδώ», σκέφτηκε. «Τι θες εδώ, Κυριακατίνα», είπε ο ένας. Τα πρόσωπά τους ήταν παγωμένα, κάτασπρα. «Τα κορίτσια δουλεύουν σήμερα και πάω να τα πάρω», είπε. Τα παιδιά δεν είπαν τίποτα για λίγο. Κοιτάχτηκαν μεταξύ τους και ύστερα ο ένας είπε: «Και αυτόν εδώ, που είναι εξαπλωμένος πάνω στην πόρτα, δεν τον βλέπεις?» «Ποιος είναι αυτός?» έκανε η Κατίνα. «Ο Τάσος είναι, ο γιος σου». «Ο γιος μου ο Τάσος», είπε η Κατίνα. «Τι θέλει εδώ ο γιος μου?» «Ο Τάσος είναι στην εξοχή». «Ο Τάσος είναι, Κυριακατίνα, ο Τάσος». Η Κατίνα όρμηξε προς τα εκεί. Τα παιδιά προσπάθησαν να την κρατήσουν, αλλά αυτή ούρλιαζε και φώναζε ανάμεσα στον κόσμο και χτυπιόταν μέχρι να φτάσει στον Τάσο της, να βεβαιωθεί. Δεν ήταν δυνατόν, λάθος έκαναν. Οι εργάτες είχαν σηκωμένη την πόρτα πάνω στους ώμους τους, αλλά η Κατίνα δεν χρειάστηκε να πάει κοντά. Μόνο ένα τσουλούφι από τα μαλλιά του να βλέπε από μακριά, αρκούσε για να τον αναγνωρίσει. Τα χέρια του που κρέμονταν κάτω, το σακάκι του,
Όλα. Ήταν αυτός. Ο γιος της. Οι εργάτες δεν άφηναν κάτω την πόρτα με τον νεκρό. Και η Κατίνα ούρλιαζε και χτυπιόταν και έσκιζε τις άρχες της κάτω από την πόρτα. Εκείνοι πήγαν να κινήσουν. Τότε ακούστηκαν πυροβολισμοί. Δεν είναι δίκαιος ο Θεός. Και εσύ, Παναγιά μου, γιατί δεν τον προστάτεψες? Ήξερες αυτόν τον πόνο της μάνας. Γιατί τον έδωσες και σε μένα? Αλήθεια, πού πήγε όλο εκείνο το πλήθος? 2-3 άνθρωποι υπήρχαν γύρω της και μερικά πτώματα στο χώμα. Μια γυναίκα της σκούπισε το πρόσωπο κλαίγοντας και της έδωσε το μαντίλι του κεφαλιού της που είχε γίνει κόκκινο. Ύστερα ένιωσε ένα αντρικό χέρι να την τραβάει δυνατά. Την έσυρε παραπέρα και την έβαλε μέσα σε ένα αυτοκίνητο. Εκείνη έσκουζε και πάλευε και χτυπιόταν. Φώναζε να μην της τον πάρουν, να της τον δώσουν να τον θάψει στο χωριό. Κανένας δεν την άκουγε. Σαν να μην ήταν δικός της ο Τάσος, σαν να ανήκει αλλού. Ο Τάσος έφυγε. Φτάνει πια. Μη χτυπιέσαι. Ο Τάσος θα μείνει αθάνατος, είπε εκείνος ο άντρας και την οδήγησε στο σπίτι της. Εκείνη η περίφημη φωτογραφία της Κατίνας να στέκεται γονατιστή πάνω από τον νεκρό πια Τάσο έκανε το γύρο της Ελλάδας, ίσως και του κόσμου όλου, και έγινε σύμβολο. Παραδοσιακό μυρολόγιο. Δεν τόλμηζα, παιδάκι μου, πως ήθελες πεθάνει. Να βάλω στο μαντίλι σου 3 καλά του κόσμου. Τον ήλιο και τον άνεμο και το λαμπρό φεγγάρι. Ήλιο να δώσεις στους γεωργούς, τον άνεμο στους ναύτες και το φεγγάρι το λαμπρό να δώσεις στους τσομπάνους, να σαλαγούν τα πρόβατα, να ψιλοτραγουδάνε. Ξύπνα που δεν εχόρτασες του ύπνου την γλυκάδα. Κι αυτός ο ύπνος είναι βαρύς, σου φέρνει ασχημάδα και σου χαλάει τα νιάτα σου, χαλάει την ομορφιά σου. Τα νιάτα χώμα γίνονται και η ομορφιά χορτάρει. Μέρα Μαγιού μου μίσεψες, μέρα Μαγιού σε χάνω, ανοίξιγε που αγάπαγες κι ανεβαίνες απάνω. Στο γιακωτό και κοίταζες και δίχως να χορταίνεις άρμεγες με τα μάτια σου το φως της οικουμένης. Άρμεγες με τα μάτια σου το φως της οικουμένης. Και μου ιστορούσες με φωνή γλυκιά, ζεστή κι ατερίκια, όσα μήτε του γυαλού δε φτάνουν τα χαλίκια. Και μου λέγες πως όλα αυτά τα ωραία θα είναι δικά μας και τώρα σβήστης και έσβησε το φέγγος κι η φωτιά μας. Και τώρα σβήστης και έσβησε το φέγγος κι η φωτιά μας. Ιούλιος 65, Σωτήρης Πέτρης. Εκείνο το βράδυ μου τηλεφώνησε πως θα αργούσε. Ασυναίσθητα προέτρεψα τα αδέρφια του να φάνε και να ξαπλώσουν. Όμως εκείνα τον περίμεναν. Περιμένοντάς τον κι εγώ λαγοκοιμήθηκα. Ξάφνου το κουδούνι χτύπησε δαιμονισμένα, ήταν από τη χωροφυλακή. Τι να ήθελαν τέτοια ώρα.
Ρωτούσαν για το Σωτήρι. Μέσα είναι, κοιμάται. Και τρέχω αλαφιασμένα στο δωμάτιό του. Η θέα του άδειου κρεβατιού μου πάγωσε την καρδιά. Κάτι κακό συμβαίνει. Μην πανικοβάλλεστε, τον έχουν λίγο χτυπημένο στο νοσοκομείο. Όμως να μην διανοήσετε ότι θα κάνετε ρούπι από εδώ. Μου πήρατε το παιδί και μου κρατάτε και κρατούμενους άθλοι. Πάρτε το όπως θέλετε. Από εδώ δεν θα το κουνήσετε. Ήμουν σαν αγρίμι στο κλουβί. Πληγωμένη από το να μην μπορώ να δω το αγόρι μου. Η ώρα προχωρούσε. Αυτή τη φορά άνθρωποι της ΕΔΑ πέρασαν το κατόφλι του ανήσυχου σπιτιού. Έκαναν πως δεν γνώριζαν, όμως το κακό το μήνυσαν στον άντρα μου. Εγώ αγνοούσα τα πάντα. Σε λίγο η αστυνομία μας οδηγεί στην ασφάλεια. Μα πώς να ησυχάσω στο τζιπ, να σου στερούν το ακριβοπέδι σου, να μην ξέρεις που βρίσκεται το σπλάχνο σου, πώς να είναι, χτυπημένος, μοναχός. Στο τμήμα μας φέρανε γλυκό. Ακούς, γλυκό κανταΐφι στις 4 τα μεσάνυχτα. Εγώ δεν θέλω γλυκό, του λέω. Τρίψτε το στα μούτρα σας. Εγώ θέλω το γιο μου. Αρπάζω όποιον βρίσκω μπροστά μου και του λέω: παλιόσκυλα, σκοτώνετε τα παιδιά του κόσμου για 5 Μάνα δεν σας γέννησε κι εσάς. Μάνα δεν κλαίει για σας. Την ίδια ώρα στο γραφείο του Καραμπέτσου πιέζουν τον άντρα μου να υπογράψει ότι ήταν ατύχημα. Και υπογράφει. Παιδί μου, λεβέντι μου, αηδόνι και λιοντάρι, κακούργοι, καταραμένοι να είστε. Τον πήγαν στο νεκροτομείο, δεν αφήνουν κανένα να πλησιάσει. Μας λένε ότι το πτώμα του Σωτήρη εξαφανίστηκε από το νεκροτομείο. Απαγωγή νεκρού, για φαντάσου. Θέλουμε το νεκρό μας σπίτι. Και πού θα τον θάψετε? Στον κήπο μου, δολοφόνοι. Αρκεί να μου τον δώσετε. Να τον χαρώ για τελευταία φορά, έστω και σιωπηλό. Φοβάστε το Σωτήρι μου ακόμα και νεκρό, καθάρματα. Τι σας έκανε το παιδί μου και το σκοτώσατε? Πέστε μου, δολοφόνοι, γιατί σκοτώσατε το Σωτήρι μου? Ο Γιάννης Ρίπτος, θυμώντας τον, έγραψε το μικρό δοξαστικό ελεγγύο στο Σωτήρι Πέτρο. Είχε το κάλος και το φως, το δίκιο και τα νιάτα. Κι ορθώς τη στράτα τράβαγε και ασούκραζαν σταμάτα. Σπαθάκι λεημονόφυλλο στο χέρι σ' όλο κι όλο, μπρος στη δαγκάνα του σκοπιού και τη σοχιά στο δόλο. Μα η λεβεδιά σου βρόνταγε ψηλά στα χρυσαλόνια, 1000 κανόνια κι άλλα 2 της λευτεριάς κανόνια. Κι αγάλλονταν οι κορασιές στα ρόδινα περιγιάλια και μες στις σκοτεινές μονιές λουφάζαν τα τσακάλια. Αχ, πώς σε βρήκε το κακό με το καυτό μολύβι και το ανθισμένο θόρυ σου μοχρόν αχνό μας κρύβει. Για δες καλέ μας γύρω σου, τι γύρος και τι μοίρα και τι σημαίες και τι καρδιές, τι νίκησε στη μοίρα. Γιατί όποιος πράττει το καλό και όποιος γι' αυτό πεθαίνει, πίνει τα θάνατο νερό και στο καλό απομένει. Και με τα νιάτα η νιώτη σου ζυμώνεται και αντρεύει, σπαθίδα φρόφυλλο από φως που καταλύει τα ερεύει. Σε
Νοέμβρη 1973. Μιχάλης Μυρογιάννης. Μάνα, δεν πέθανα. Πριν 10 χρόνια, αυτή τη μέρα, είχα κι εγώ ένα παλικάρι που έφυγε να πάει στο Πολυτεχνείο και από τότε δεν ξαναγύρισε. Θυμάμαι τα τελευταία του λόγια. Μάνα, πόσο όμορφη είναι η ζωή. Μάνα, τι ωραία λόγια έχει ο εθνικός μας ύμνος. Και όταν του είπα, μη βγεις αγόρι μου σήμερα, μου απάντησε με το τραγούδι. Κράτα μάνα και θα γίνει το μεγάλο πήδημα. Λευτεριά και Ρωμιοσύνη είναι αδέρφια δίδυμα. Θυμάμαι και κάτι ακόμα. Εκείνο το πρωί, όσες φορές έπαιρνα νερό και έβγαινα στην αυλή να ποτίσω τις γλάστρες με τα λουλούδια, έτρεχε και με φιλούσε. Τότε δεν μπορούσα να εξηγήσω το γιατί. Τα δεχόμουν όλα αμίλητοι και περήφανοι. Τώρα ξέρω γιατί. Τώρα που έχω μείνει με ένα χαρτί στο χέρι που λέει «Διαμπερές τραύμα στο κεφάλι, βληθείς δια πυροβόλου όπλου, έξοδος εγκεφαλικής ουσίας». Η αστυνομία απαγορεύει στην πορεία να κατευθυνθεί στην Αμερικάνικη πρεσβεία. Μερικές χιλιάδες διαδηλωτών, η μειοψηφία του Κεντρικού Συμβουλίου της ΕΦΕ, δεν πειθαρχεί. Αποφασίζουν να σπάσουν τον αστυνομικό πλοιό και να συνεχίσουν την πορεία. Η αστυνομία επιτίθεται με μεγάλη αγριότητα. Χτυπάει αδιακρίτως και δολοφονικά. Στον δρόμο βρίσκουν ανέστητους 2 νέους. Τη Σταματίνα Κανελοπούλου, 20 χρονών, εργάτρια, και τον Ιάκωβο Κουμή,